σύστημα καλεί τους πολίτες να ψηφίσουν τον εκλεκτό τους, το κόμμα που θέλουν και τον υποψήφιο βουλευτή που διαλέγουν. Βέβαια, έχει νοθεύσει το εκλογικό σύστημα, έχει κάνει τα πάντα ώστε να μην εκφράζεται η βούληση του λαού και μόνο το γεγονός ότι βάζει ένα φράκτη του 3% που εμποδίζει τον πολίτη να πάει μπροστά, να εκφραστεί μια ομάδα πολιτών που θα θέλει. Υπάρχει και εκείνη η περίφημη κλοπή ληστεία των 50 εδρών που δίνονται στο πρώτο κόμμα, άσχετα αν έχει πάρει και μία ψήφο παραπάνω από το προηγούμενο. Τι σχέση βέβαια έχουν αυτά με τη δημοκρατία? Μόνο τα μυαλά εκείνων που θέλουν να κυριαρχούν πάνω στο λαό, μπορεί να τα σκαρφνιστεί. Λοιπόν, τι γίνεται την ώρα της ψηφοφορίας? Ο πολίτης λέει καλείται να εκλέξει αυτό που θέλει. Είναι έτσι? Ή εκείνη την ώρα που ψηφίζει παραχωρεί τα δικαιώματά του, εκχωρεί τα δικαιώματά του για 4 χρόνια, τυπικά λέμε πως γίνεται, σε αυτόν που ο ίδιος εκλέει. Δηλαδή του λέει, πάρε το δικαίωμα να αποφασίζεις εσύ αντί για μένα για 4 χρόνια και αγνόησέ με για 4 χρόνια. Αυτό είναι η ψηφοφορία. Εκείνος αποδέχεται την εκλογή, αποδέχεται αυτή την εκχώρηση, την παραχώρηση των δικαιωμάτων και στα 4 χρόνια νομοθετεί, κυβερνά και με τη δικαστική εξουσία υποτίθεται ότι δικάζει τους παραβάτες των νόμων. Ύστερα από 4 χρόνια ξαναέρχεται ο υποψήφιος με μια συνοδεία, μια κουστοδία από φίλων του και θυμάται τον ψηφοφόρο του, τον πλησιάζει, γεια σου, του λέει από πίσω ο συνοδός, έχει πεθάνει η μάνα του, λέει συλληπιτήρια και για τη μάνα σου, έτσι μπορεί να έχει κάνει λάθος, λέει όχι δεν είναι, συγγνώμη και τα λοιπά και έτσι πάει λέοντα. Σας ρωτώ λοιπόν, είναι ή δεν είναι αυτή η εκλογή, είναι ή δεν είναι αυτό το σύστημα? Αυτό λοιπόν το σύστημα πάμε να το ανατρέψουμε ΣΥΡΙΖΑ. Και η απόδειξη αυτού του συστήματος είναι αυτό που θα κάνουμε απόψε. Μην περιμένετε να εκφωνήσω κανένα λόγο. Θέλω εσείς να πείτε τη γνώμη σας για ό,τι νομίζετε ότι είναι αναγκαίο και απαραίτητο εμείς που θα σας εκφράσουμε να δεσμευτούμε απέναντί σας για να το κάνουμε πράξη. Δηλαδή σήμερα θα δείξουμε πώς πλάθουμε τη δημοκρατία, πώς ο λαός συμμετέχει στη διαμόρφωση της πολιτικής γραμμής του κόμματος που υποστηρίζει, του πολιτικού σχηματισμού που υποστηρίζει και δεσμεύεται ο πολιτικός σχηματισμός να το κάνει πράξη. Είναι μία μορφή λαϊκής εξουσίας.